your journey into the heart and soul of Greece. And now, member-supported Hellenic Public Radio Cosmos FM 91.5, a bilingual Greek-American radio program coming to you every day through WNYE 91.5 FM from the Demetrius and Georgia Kaloidis Broadcasting Studios to the greater New York area and worldwide through cosmosfm.org. Our programs air Monday through Friday from 7 to 8 p.m., Saturdays from noon to 3:30 p.m., and Sunday mornings from 9 to 1:30 p.m. Γη της λεμονιάς της ελιάς, γη της αγκαλιάς της χαράς, γη του πέφτου του κυπαρισιού, των παλικαριών και της αγάπης, ρίζο-πράσινο φύλλο ρηγμένο στο πέλαγο. Γη του ξεραμένου λιβαδιού, της πικραμένης Παναγιάς, γη του Λίβα τα δικού χαμού, τ' αγριού καιρού των ηφαιστείων, ρίζο-πράσινο φύλλο ρηγμένο στο πέλαγο. Γη των κοριτσιών που γελούν, γη των αγοριών, γη του μύρου του χαιρετισμού, Κύπρος της αγάπης και του όνειρου, χρυσοπράσινο φύλλο ρηγμένο στο πέλαγο. Καλησπέρα σας αγαπητοί φίλοι. Good evening everyone, this is Grigoris Maninakis, again on one more Greek spin at Cosmos FM. Today is July 20th and it is a very special day and that is why we have a very special show. 46 years ago, on July 20th, 1974, the Turkish troops invaded Cyprus. A little bit about the event, this dire event that has marked our history, and it still lingers today. The invasion by the Turkish forces began 5 days after the Greek military junta, along with the Okavita of Cyprus, tried to overthrow the democratically elected government of Cyprus. That was on July 15th. Greece's military regime
at the time installed a puppet government while President Makarios, Archbishop Makarios, narrowly escaped the assassination and fled the island. And then 5 days later, Turkey began its illegal invasion of the island. This invasion started in Kerinya for a few days. It was called Attila's One. That was the name Attila One that Turkey gave to that invasion. They kind of said diplomatically that they did it to as a peacemaking force. Of course, a peacemaking force that is still there on Cyprus. And as we know, it has divided the island. The July 20th military operation by Turkey was followed by a second one about, I guess, 20 days later. On August 14th, Turkey did the second Attila number 2 invasion. And by the time that was over, about 36 to 37% of the island has been occupied since then. About 150,000 to 200,000 Greek Cypriots had to be uprooted from their homes. And maybe five or 6,000 soldiers and just people, Cypriot people, were murdered or killed. And about 2,000 are still not known, in agnomeni που λέμε. We don't know what happened, and Turkey will not give an answer about where they are. Here we are again, 46 years later, and it is, I guess, my personal obligation, but our obligation, Cosmos FM, to devote this program to Cyprus. You already heard the first song. It was a beautiful song about Chrysoprasino Philo. That means it refers to the island of Cyprus. I want you to listen to the second song, which is very characteristic of, I guess, what we feel today, like Deng Shekhno, we don't forget. And after that, I'll be back with more. Δεν ξεχνώ, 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 δεν
Cosmos FM. Support for Cosmos FM is made possible by the support of our members and contributions from... At Investors Bank, one of our goals is helping businesses grow. Whether your company needs an equipment loan, line of credit, or real estate financing, Investors Bank can help. Because our lending decisions are made locally, our bankers can respond quickly with financing solutions to meet your company's needs. 855-IBANK4U or online at myinvestorsbank.com. Investors Bank, banking in your best interest. Member FDIC, Equal Housing Lender. NMLS ID number 41179. The Hellenic Film Society USA presents the first ever virtual Greek Film Festival in the United States, the Greek Film Expo on Demand, from July 10th to July 20th. Movie theaters may be closed, but you can enjoy the latest films from Greece and Cyprus on any device in the comfort of your home. From the classics to the latest award-winning films, you will find much to enjoy, and all films have English subtitles. For program information and tickets, please visit www.hellenicfilmusa.org. Ενημέρωση. Πολιτισμός. Ψυχαγωγία. Κόσμος FM. You know, I want you to know that this is indeed a very special show, and from the Greek spin point of view, because I could have played many, many songs for this occasion. I could find a lot of Cypriot songs, but I decided to do a little bit more research. And the songs I'm going to play, at least 90% of them, are songs that probably are not as well known to you. Some of them, you probably hear them for the first time, but they have one very specific characteristic. That characteristic is that they are all composed, sometimes even the lyrics, by Greek Cypriots who were here in New York as students, most of them or all of them. They're musicians. At least one of them is still here in New York. The others have returned to Cyprus. They are working there now. But in that time, they have written songs about their homeland. And I wanted to bring this personal feeling, I guess, from a young student in New York who went back to Cyprus and wrote lyrics and songs about his homeland related to the aftermath of the invasion. So here are the first two songs. I'm going to do them in groups. The first song is called Kerinya. The lyrics are by Poli Kyriakou, who was here in New York. He was, in fact, on the board of Cosmos FM, and he was a producer on Cosmos FM for many years. He wrote the lyrics. The song is composed, the composition is by Pantelis Thalassinos, and he's singing that song, Thalassinos, along with George Dalaras. The second song has a very different kind of a characteristic, because the lyrics were written by a Turkish Cypriot girl. Her name was Nesye Yasin. The music to that song, the composition, is by the Cypriot composer, the late Marios Tokas. And of course, the lyrics were translated in Greek by Eli Peonidou. What is the significance of this song? You hear from the lyrics that how a Turkish Cypriot girl feels about the separation of the island. It's a very moving song. So first, Kerinya, the lyrics by Polis Kyriakou, Thalassinos and Dalaras, and after that, Η δική μου η πατρίδα, with the lyrics by a Turkish Cypriot girl and the music by Marios Tokas. Enjoy. Thank you.
σου απόψε ένα κερί με μουσική λυπητερή και δίνια μου. Να'ρθει το φως και να με βρει, να ανοίξει μνήμη την πληγή και δίνια μου. Θα μπω με ένα παλιό βιολί μες του σπιτιού μου την αυλή και ρίνια μου, και ρίνια μου. Να σε χορέψω μια στροφή σαν άντρας που έχει τρελαθεί και ρίνια μου, και ρίνια μου. Ύστερα θα'ρθει μια βροχή σαν ζυγαριά στην αντοχή και ρίνια μου. Οι νότες τέρμα θα ανεβούν, με αίμα οι σταγόνες θα μας βρουν και ρίνια μου. Θα πω με ένα παλιό βιολί μες του σπιτιού μου την αυλή και ρίνια μου, και ρίνια μου. Να σε χορέψω μια στροφή σαν άντρας που έχει τρελαθεί και ρίνια μου, και ρίνια μου. Ποιος μας πληγώνει, ποιος μας πονά, ποιος μας πιερώνει, μας πηγώνει, ποιος μας πονά, ποιος μας ενώνει. Άνθρωπος πρέπει την πατρίδα να αγαπά. Λένε πως ο άνθρωπος πρέπει την πατρίδα να αγαπά. Έτσι λέει κι ο πατέρας μου συχνά. Έτσι λέει κι ο πατέρας μου συχνά. Η δική μου η πατρίδα έχει μοιραστεί στα δυο. Η δική μου η πατρίδα έχει μοιραστεί στα δυο. Από τα δυο κομμάτια πρέπει να αγαπώ. Ποιο από τα δυο κομμάτια πρέπει να αγαπώ. Τα δυο κομμάτια
πρέπει να αγαπώ. Δυο από τα δυο κομμάτια πρέπει να αγαπώ. I hope you have kind of picked the feeling of those two songs. Beautiful songs, both of them. But now I'm going to introduce two more songs for you. These are songs written, the first one, by Evagoras Karagiorgis, who was here in New York. He was a student here at Queen's College. He was studying music. He wrote this song in 1992, after he returned to Cyprus. He was here from, I guess, 1981. He joined us at Microcosmos. He studied music for maybe 6 or 7 years. And towards, I think, 1989, he went back to Cyprus. And he got a job in the as a teacher of music in high school. And in 1092, he wrote the music for this song you're going to hear. It's called To Oniro, The Dream. That song won first prize in the first, competition of Cypriot song that was done by the Cypriot Radio Institute, RIC, Radiofonikon Idrima Kypru. So that's Oniro by Evagoras Karagiorgis. It's called To Oniro, written 1992. The second one is by my friend and colleague, Glavkos Kontemenyotis, you know Glavkos. The lyrics of that song were written by the late mother of Glavkos. And the composition of the song by Glavkos was done in 2017. And I moved to say, and I'm honored to say, that he gave me the opportunity to perform the song, to sing the song. And then he took the recording to Cyprus after his mother passed away. She passed away in 2018, in May. The Cultural Association of Cyprus did an evening dedicated to her because she was a well-known poet and writer. Stella Spirou was her name. And that song was played at that event. The name of the song is Dipsa Ikerinia, Mia Dipsa Ikerinia. Kerinia is a thirst. So enjoy Evagoras's Oniro and Mia Dipsa Ikerinia by Glavkos Kontemenyotis with the song, the lyrics written by his late mother. Στο όνειρο μου νύχτα και έφερνες μηνύματα. Εψιθύρισες μου κάτι κι είμαστε σε έναν παλάτι δίπλα που τα κύματα. Εψιθύρισες μου κάτι κι είμαστε σε έναν παλάτι δίπλα που τα κύματα. Στη νύχτα μέρα έφτιαξες το μόνο μας. Είμαστε εις την Τζερίνια, στο λιμάνι και στο κύμα, στον παλιόν τον τόπο μας. Είμαστε εις την Τζερίνια, στο λιμάνι και στο κύμα, στον παλιόν τον τόπο μας. Είδαμε τις γειτονιές μας που επέζαμε μίτσι. Αγρονίζαμε μας η τύχη που έτρεχε και που τη βρύση το νερό γκριό γλυκί. Αγρονίζαμε μας η τύχη που έτρεχε και που τη βρύση το νερό γκριό γλυκί.
σαν το ποιμαντούλι υπέρ τη ζωγραφιά του Κασιανού. Μα στο κύμα σαν τραγούδι εφησούσεν τα ερούδι, αχ τσιρινιά μάνα μου. Μα στο κύμα σαν τραγούδι εφησούσεν τα ερούδι, αχ τσιρινιά μάνα μου. Σαν το ποιμαντούλι υπέρ τη ζωγραφιά του Κασιανού, ας το κύμα σαν τραγούδι εφησούσε τα ερούδι, αχ τσιρινιά μάνα μου. Ας το κύμα σαν τραγούδι εφησούσε τα ερούδι, αχ τσιρινιά μάνα μου.
Okay, I hope you're enjoying the songs. I really do, and I feel like very special today for having been able to present these songs to you. The next three songs are about Amochostos. Amochostos is the other, I guess, city of Cyprus that is still under occupation. It's divided. There is the old Amochostos and the new Amochostos. The new Amochostos is closed. The old Amochostos is open, but is occupied by Turkish Cypriots and by people that Turkey brought from Turkey to live in Cyprus. The first two songs you're going to hear are by, again, a colleague of mine who played with me here for many years, Yorgos Hadzimarku. He played guitar and bouzouki. He is from Amochostos. He was never able to go back to his hometown. He lives in Larnaca right now. We're in contact, and through this contact through the years, George Hadzimarku wrote this song. She was inspired when he went back to Cyprus, and in 2008, he told me that he just looked across and saw Amochostos. He figured out his home is there. He's not able to go there. And he was inspired to write a whole set of songs, some of which, or a couple of them, I was, again, honored to perform myself. I'm going to have you listen to one of them. And the whole set of songs by George Hadzimarku are for Amochostos. So here is the first one, which is called Amochostos Asteri Isa du Kosmu. And the next one is just plain Amochostos. There's a third song that is going to follow, and that's by George Dalaras. That is not by George Hadzimarku, my friend. This is a song that was composed by some other Cypriot composers, and it was performed by George Dalaras in one album that was dedicated to Cyprus. Sit back and enjoy those three songs, and I'll be back for the closing. Των δέντρων σ' αντικρίζω, σφίγγω στο στήθος την καρδιά να κρατηθώ. Στη Σαλαμίνα ονειρεύτηκα γυρίζω, έσπασα τα δεσμά βαδίζω εμπρός. Αμόχωστος αστέρι εσύ του κόσμου, εσύ το κέντρο των τεχνών και της ζωής. Στο ακρογιάλι στην υγειά σου πάντα πίνω, μα διψασμένος φεύγω πάντα την αυγή. Μα διψασμένος φεύγω πάντα την αυγή. Του σπιτιού μου γονατίζω, γύμνα παράθυρα το δράμα ξαναζώ. Με τα αρώμα σου ως τον ήλιο ταξιδεύω, πέφτω με τις ακτίνες του στο γυαλό. Αμόχωστος αστέρι εσύ του κόσμου, είσαι εσύ το κέντρο των τεχνών και της ζωής. Στο ακρογιάλι στην υγειά σου πάντα πίνω, μα διψασμένος φεύγω πάντα την αυγή. Μα διψασμένος φεύγω πάντα την αυγή.
ξυπνώντας βλέπω εσένα. Αμόχωστος μου δακρυσμένο σε ζητώ, την Άγια μέρα που θα μπω στην αγκαλιά σου. Προσμένω πάντα ταπεινός και σκεφτικός. Δεν βρίσκω λόγια αμόχωστος για σένα. Δεν βρίσκω ποίηματα μεγάλων ποιητών. Μες στην καρδιά μου ριζωμένη φλόγα είσαι, μοναδική μανακόρη Παναγιά. Ακούτε Κόσμος FM ζωντανά από τα στούντιο Καλοειδή στην Αστόρια. You're listening to Cosmos FM on the air at 91.5 and streaming live on www.cosmosfm.org. We'd like to remind you that the opinions expressed on this program do not necessarily reflect those of the Cosmos FM staff, producers, volunteers, or the Gaiapi's board of directors. Και τώρα τα νέα από την Ελλάδα, την Αμερική και όλο τον κόσμο. Τα προγράμματα του Cosmos FM σας τα προσφέρουν μέλη του οργανισμού μας, καθώς και οι εταιρείες. Homeric Tours προσφέρει ταξίδια και διακοπές στην Ελλάδα, Κύπρο, Ανατολική Μεσόγειο και Κεντρική Ευρώπη. Με γραφεία στο Μανχάταν, Αστόρια, Hicksville, Long Island, Stamford, Connecticut και στην Αθήνα. Homeric Tours 1-800-223-5570. Terras on the Park, ο χώρος για τις κοινωνικές σας εκδηλώσεις με θέα όλη τη Νέα Υόρκη. Το Terras on the Park προσφέρει υψηλής ποιότητας υπηρεσίες προσαρμοσμένες στις δικές σας επιθυμίες. Εμπειρία, υπηρεσίες και εγγύηση για οποιαδήποτε δεξίωσή σας. Terras on the Park, στο Flushing, τηλέφωνο 718-592-5000. Κυρίες και κύριοι, δελτίο ειδήσεων στο μικρόφωνο η Μαρία Λιφαντή. Σε εξέλιξη είναι στις Βρυξέλλες η συνεδρίαση της Ολομέλειας της Συνόδου Κορυφής σε μια προσπάθεια να υπάρξει συμφωνία για το Ταμείο Ανάκαμψης και τον επταετή προϋπολογισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι διαπραγματεύσεις μεταξύ των ηγετών των κρατών μελών κινούνται γύρω από τη νέα συμβιβαστική πρόταση που κατέθεσε ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Σαρλ Μισελ για το Ταμείο Ανάκαμψης. Βάσει αυτής, από τα 750 δισεκατομμύρια ευρώ του Ταμείου, τα 390 προτείνεται να είναι επιχορηγήσεις και τα 360 δάνεια. Το Ταμείο προτείνεται επίσης να είναι τριετές, όπως και στην προηγούμενη πρόταση, με πληρωμές έως και το 2026. Στην έκτακτη περίπτωση που ένα ή περισσότερα κράτη-μέλη διαφωνούν με το εάν το εθνικό πρόγραμμα κάποιου κράτους πληρεί τις προϋποθέσεις και τα ορόσημα, τότε το ζήτημα θα παραπέμπεται στο Συμβούλιο και οι πόροι δεν θα εκταμιεύονται έως ότου το Συμβούλιο να έχει συζητήσει αποφασιστικά το θέμα, αλλά εντός περίοδου 3 μηνών. Το πολυετές δημοσιονομικό πλαίσιο 2021-2027 παραμένει στα 1,074 τρισεκατομμύρια ευρώ. Εισαγγελική έρευνα διατάχθηκε μετά το αποκαλυπτικό δημοσίευμα της Καθημερινής για την τραγωδία στο Μάτι και όσα δημοσιοποιήθηκαν σχετικά με τις πιεστικές υποδείξεις που δέχθηκε ο αξιωματικός, ο οποίος είχε αναλάβει να συντάξει το πόρισμα για τα αίτια της τραγωδίας. Ο καταγγέλων αξιωματικός του πυροσβεστικού σώματος κατέθεσε επίσης μήνυση στην εισαγγελία, αναφέροντας τα όσα διαδραματίστηκαν αλλά και τις πιέσεις που δέχθηκε για να συγκαλύψει τους υπευθύνους. Ως διαπραχθέντα αδικήματα περιέγραψε την απόπειρα παράνομης βίας και την παράβαση καθήκοντος. Το πράσινο φως έδωσε η Βουλή της Αιγύπτου για στρατιωτική επέμβαση στη Λιβύη για την καταπολέμηση εγκληματικών πολιτοφυλακών και ξένων τρομοκρατικών ομάδων. Η Αιγυπτιακή εμπλοκή ενεργοποιείται τη στιγμή που η κυβέρνηση Σάραντζ οθεί δυνάμεις εγκύτερα της πόλης Σύρτη, μια κίνηση που, όπως έχει προειδοποιήσει επανειλημμένα το Κάιρο, παραβιάζει την Αιγυπτιακή κόκκινη γραμμή.
Η αποκλιμάκωση της κατάστασης στη Λιβύη υπήρξε αντικείμενο της τηλεφωνικής επικοινωνίας που είχαν ο Αμερικανός πρόεδρος Τραμπ με το Γάλλο ομόλογό του Εμμανουέλ Μακρόν. 11 νέα κρούσματα κορονοϊού ανακοίνωσε το τελευταίο 24ωρο ΕΟΔΗ στη χώρα μας, εκ των οποίων τα 5 είναι εισαγόμενα. Από τα υπόλοιπα, τα 3 εντοπίστηκαν στην Θεσσαλονίκη, τα 2 στην Αττική και 1 στην Κάρπαθο. Ο συνολικός αριθμός των κρουσμάτων ανέρχεται σε 4.012. Είχαμε έναν ακόμη καταγεγραμμένο θάνατο και συνολικά 195 θανάτους στη χώρα. Πατριωτική χειρονομία χαρακτηρίζει τώρα ο Αμερικανός πρόεδρος Τραμπ τη χρήση μάσκας για την αντιμετώπιση του κορονοϊού παρά τις μέχρι τώρα διφορούμενες απόψεις που έχει διατυπώσει επί του θέματος. Πολλοί λένε ότι είναι πατριωτικό να φοράτε μάσκα όταν είναι αδύνατο να κρατήσετε αποστάσεις και κανείς δεν είναι περισσότερο πατριώτης από όσο εγώ, έγραψε στην ανάρτησή του, η οποία συνοδεύεται από φωτογραφία που απεικονίζεται ο ίδιος να φορά μάσκα. Στην Ισπανία, ο τριπλασιασμός των κρουσμάτων τις τρεις τελευταίες εβδομάδες οδήγησε τις αρχές σε νέα περιοριστικά μέτρα. Η περιφέρεια της Μούρθια στα νοτιοανατολικά της χώρας ανακοίνωσε την απαγόρευση της νυχτερινής διασκέδασης σε κλειστούς χώρους, αλλά και την απαγόρευση των συναθρήσεων άνω των 15 ατόμων. Σχεδόν όλες οι περιφέρειες της χώρας, εκτός από τη Μαδρίτη, ενίσχυσαν την υποχρεωτική χρήση μάσκας. Η μη τήρηση του μέτρου θα τιμωρείται με πρόστιμο. Ακολουθούν ομογενειακές ανακοινώσεις. Φίλες και φίλοι, αγαπημένοι μας ακροατές, ακούτε Κόσμος FM. Φίλοι ακροατρία, φίλοι ακροατή, ίσως μας ακούς στο ραδιόφωνο του αυτοκινήτου σου, του σπιτιού σου, ίσως μας ακούς από τον υπολογιστή σου, από το τηλέφωνό σου, από το κινητό, από το Amazon, από το Google, από το Sonos, ίσως μας ακούς στη Νέα Υόρκη, ίσως στην Ελλάδα, ίσως στην Αυστραλία, στην Αργεντινή, στο Ντουμπάι. Βλέπεις, πριν 33 χρόνια που ξεκινήσαμε, ακουγόμασταν μόνο στα ραδιόφωνα εδώ της Μητροπολιτικής Περιοχής της Νέας Υόρκης. Τώρα, παραμένουμε βέβαια το ελληνικό κοινοφελές ραδιόφωνο Κόσμος FM της Νέας Υόρκης, αλλά ακουγόμαστε παντού, σε όλο τον κόσμο. Ακουγόμαστε παντού και δυνατά. Με την επιδημία του COVID-19 ακουστήκαμε ακόμα πιο δυνατά, φιλοξενώντας ειδικούς που με την βοήθειά τους καταφέραμε να έχουμε σωστή και έγκριτη πληροφόρηση. Μόνο που ο COVID-19 ματέωσε πολλές εκδηλώσεις που είχαμε προγραμματίσει με αποτέλεσμα να χρειαζόμαστε επειγόντως την υποστήριξή σου. Το Κόσμος FM χρειάζεται τη βοήθειά σου για να συνεχίσει. Στο www.kosmosfm.org μπορείς και εσύ να συνδράμεις σε αυτή την προσπάθεια. Αν λάβεις κάποιο γράμμα, κάποιο email ή ένα τηλεφώνημα, ελπίζουμε να ανταποκριθείς. Οι ακροατές μας, η ομογένεια ολόκληρη και εμείς, σε ευχαριστούμε. Κόσμος FM, το ελληνικό κοινοφελές ραδιόφωνο. Okay, we are back and I just want to close this program with a few more songs, as many as we can get in the time that is left. But let me tell you what the songs are. The first one is called Μέσα από το μικρό παράθυρο, Through the Small Window. And it's again about Amokhostos, the lyrics and the music by George Hadzimarko. The next one is a song that is called Ulos o Kosmos Jan Hathi by George Dalaras, a very special song about Cyprus. The third one is called Ekaton Logio Topi, 100 Kinds of Places. It's by Evagoras Karagiorgis again. That's a beautiful song as well. Very well-known in Cyprus by now. And the last one is again by George Hadzimarko. It's called Molis Liga Vimata, Just a Few Steps
is the title. I'm not sure we can get those four songs through the time we have left, but whatever we can get through, please sit back and enjoy. And just let's just all of us wish that next year we don't have to do the same kind of show. We don't have to say that we are in the 47th year of occupation of Cyprus by Turkish forces. Thank you for listening. I hope you have enjoyed the show. Have a great week. Αγναντεύω παραμιλώ με το αεράκι να με χαϊδεύει σιωπηλό, κουβαλώντας αναμνήσεις ζωντανές. Μια πόλη φαντασμά ανοίγεται μπροστά μου, σταθμάρχες, ποδηλάτες, ναυτικούς. Ο χρόνος πάγωσε τη γη στο πέρασμα του. Σύρμα το πλέγμα μαρτύριο του Χριστού. Σαυρούς της τα μυστικά να τραγουδώ, οι αρχές των αρχαίων ιστορικές. Μια πόλη φαντασμά ανοίγεται μπροστά μου, χωρίς σταθμάρχες, ποδηλάτες, ναυτικούς. Πάγωσε τη γη στο πέρασμα του. Σύρμα το πλέγμα μαρτύριο του Χριστού. Τρία πουλιά πετάσασιν να πάσιν για να δούσιν από ψηλά τι γίνεται και να'ρτουν να μας πούσει. Νέα πολλήν και τράχωναν κι ύστερα ομορφήτα στον αϊμπαύλον τα πουλιά γυρεύκουν τον ακρίτα. Στον Άγιον Δωμέτιον η πάσιν άλλων άκων έπιαν στον γερολάκων μαϊβράν μεγάλων λακών. Κι θρέαν μα και μια μίλια νέο χορκόν γεβόνι πέτασαν στο παλέκυθρον, στραφήκαν στο τραχόνι. Άφηκαν τόπους τα πουλιά παν στο καραβοστάσι, έκατσαν και στη γαλήνιν πενταγιαν για να φάσει. Που το ξέρουν ερέξασι στον ποταμό του κάμπου. Πέρασαν τζε που το λουτρών που οι ομορκές του λάμπου. Μόρφου και ζώθκιαν μάνα μου κάτω κοπιάν τζαργάκι. Μασάριν κι ύστερα φιλιάν γυρεύκου σινεράκι. Σύριανο χώρι, Σύριανον, καλό χωριό σκυλούρα. Άγια Μαρίνα τζέτσιρα γίνειν ξερή παλούρα.
Κόσμος FM, η πιο ισχυρή εγκεφαλική τροφή. Το σημερινό πρόγραμμα ήταν μια προσφορά των εταιριών Antenna Sat, το ελληνικό κανάλι στην Αμερική. Όλες οι τελευταίες ειδήσεις από την Ελλάδα και τον κόσμο. Ψυχαγωγικές εκπομπές, ελληνικές σειρές και το ελληνικό ποδόσφαιρο. Ο Antenna Sat είναι διαθέσιμος από το Greek Elite Pack της Dish με πολλά ελληνικά κανάλια σε ολόκληρη την Αμερική από την Dish. Στην Investors Bank, στόχος μας είναι να βλέπουμε τις επιχειρήσεις σας να προοδεύουν. Είτε χρειάζεστε δάνειο για να ανανεώσετε τον εξοπλισμό σας, είτε credit line, είτε χρηματοδότηση για αγορά ακινήτου, η Investors Bank είναι εδώ για να σας βοηθήσει. Πληροφορίες στο 855 422 6548 ή στο διαδίκτυο www.myinvestorsbank.com. Investors Bank. Banking in your best interest. Member FDIC. Equal Housing Lender. NMLS ID number 41179. New Greek TV. Η ελληνική τηλεόραση της ομογένειας που για περισσότερο από 29 χρόνια είναι κοντά στους Ελληνοαμερικανούς της Νέας Υόρκης. Νέα ελληνική τηλεόραση. Έρχεται καθημερινά κοντά σας ανανεωμένη στην Time Warner, κανάλι 1600, RCN, κανάλι 523. Πληροφορίες για νέους συνδρομητές www.newgreektv.com και 718-726-0900. Νέα ελληνική τηλεόραση. Η φωνή των Ελλήνων της Αμερικής. Η συχνότητα του ελληνισμού στη Νέα Υόρκη. Κόσμος FM.